Η Ευρωβουλευτής, η κυρία Νίκη Τζαβέλα, η οποία κατεβαίνει σε αυτές τις ευρωεκλογές με τη Νέα Δημοκρατία, στις επικείμενες ευρωεκλογές, είναι η γυναίκα που έφτιαξε τον ενεργειακό χάρτη της Ευρώπης μέχρι το 2050. Ξέρει όσο λίγοι τα θέματα της ενέργειας και νομίζω ότι θα είναι πολύ χρήσιμη η συμβολή σας στην κουβέντα μας. Κυρία Τζαβέλα, πριν σας δώσω το λόγο, θέλω λίγο να πάμε να δούμε, να θυμηθούμε τι ακριβώς είχατε πει στο Ευρωκοινοβούλιο στην εισήγησή σας για τον ενεργειακό χάρτη. Αν έχουμε έτοιμο το βίντεο με την κυρία Τζαβέλα, θα παρακαλώ να το δούμε. Πάμε. Οι βασικοί πυλώνες μιας ευρωπαϊκής ενεργειακής πολιτικής είναι η ασφάλεια του εφοδιασμού, η διαφοροποίηση των προμηθευτών και πηγών ενέργειας, οι ανταγωνιστικές τιμές και η ενεργειακή αποδοτικότητα. Αυτές οι πολιτικές συμπληρώνονται από τον γενικό στόχο της μείωσης των εκπομπών άνθρακα. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω το εξής. Απειλούνται αυτοί οι πυλώνες για τους οποίους μιλήσατε από τις εξελίξεις στην Ουκρανία και υπάρχει σχέδιο Β για την Ευρώπη ώστε να απεξαρτηθεί ενεργειακά από τη Ρωσία ή όχι? Προσωπικά πιστεύω ότι η ουσία του προβλήματος βρίσκεται στην ευρωπαϊκή ενεργειακή πολιτική, η οποία ευρωπαϊκή ενεργειακή πολιτική έχει βάλει πολύ έντονα στη γωνία την Gazprom. Η αφορμή για να δειχθεί όλο αυτό και να έχουμε την έκρηξη ήταν η συμφωνία εμπορίου που προωθούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση να υπογράψει η Ουκρανία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επειδή είναι λίγο, θα μου επιτρέψετε, είναι λίγο πολύπλοκο το θέμα. Άπαξ και η Ουκρανία υπογράψει η συμφωνία εμπορίου με την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπόκειται ως ευρωπαϊκή αγορά ενέργειας στην ευρωπαϊκή νομοθεσία της ενέργειας. Εκεί λοιπόν υπάρχουν δύο παράγραφοι μέσα στο τρίτο ενεργειακό πακέτο, τις οποίες τις ονομάζουμε όλοι που ασχολούμαστε με αυτή την νομοθεσία, η παράγραφη για την Gazprom. Ναι. Δηλαδή η μία παράγραφος λέει ότι για να έχει μία τρίτη χώρα εκτός ευρωπαϊκής αγοράς, δηλαδή η Ρωσία, πρόσβαση σε ένα δίκτυο που θεωρείται ευρωπαϊκό, ναι, θα πρέπει να δημοσιοποιήσει τα τιμολόγια με τα οποία χρεώνει τους προμηθευτές της και τα οποία τιμολόγια δεν θα πρέπει να έχουν διαφοροποιήσεις. Αυτό λοιπόν αποκλείει, εμποδίζει την Gazprom για να έχει μία πολιτική τιμολόγηση στα κράτη-μέλη κατά το δοκούν. Ναι. Δηλαδή είδαμε τα τελευταία χρόνια ότι η Ελλάδα είχε 30% παραπάνω. Η Gazprom χρεώνει τους προμηθευτές όπως θέλει και λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, εφόσον η Ουκρανία υπογράψει εμένα, είναι ευρωπαϊκή αγορά και θα υπαχθεί σε αυτή την νομοθεσία. Μάλιστα. Θα δημοσιοποιήσει αυτά. Η δεύτερη παράγραφος απαγορεύει στον προμηθευτή να είναι και ιδιοκτήτης των αγωγών μεταφοράς. Αυτό είναι ακόμη πιο σημαντικό. Αυτό θα σας πω κάτι, γιατί δεν έχει δημοσιοποιηθεί. Πριν από 1,5 χρόνο ήμουνα σε ένα συνέδριο με πετρελάδες και τον ρώτησα τι γίνεται με την Ουκρανία. Γιατί είχαν πάει δύο μεγάλες εταιρείες και είχαν αρχίσει την εξόρυξη σχιστολιθικού αερίου στην Ουκρανία. Μου είπε, ξέχασε την Ουκρανία, οι Ρώσοι έχουν αγοράσει όλους τους αγωγούς. Του λέω, δεν έχει δημοσιοποιηθεί αυτό. Μου λέει, τους έχουν αγοράσει. Αυτό λοιπόν, αν πράγματι το κάνανε επί Γιαννουκόβιτς, σημαίνει ότι κατά την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, εφόσον είσαι προμηθευτής του αερίου, δεν μπορείς να είσαι και ιδιοκτήτης των δικτύων μεταφοράς. Μάλιστα. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, αυτό από αυτά να που τελειώσω για να... Ναι. Η Ρωσία προσπάθησε να απεγκλωβιστεί από αυτό. Ναι. Δημιουργώντας τον νότιο διάδρομο. Ο νότιος διάδρομος ξεκινάει από την ανάπα της Κριμαίας, Ναι. κατεβαίνει, περνάει 7 κράτη-μέλη και βγαίνει προς την κεντρική Ευρώπη. Έτσι παρακάμπτει την Ουκρανία και την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία η Ρωσία, ναι, και μπορεί να βγει στην αγορά. Θα τον δούμε. Αλλά πέρυσι, σε λίγο σε ένα γράφημα. Πέρυσι ο Επίτροπος Ενέργειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης
σε μια συγκεντρωτική πλέον ενεργειακή πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάλεσε τα 7 κράτη-μέλη, μεταξύ των οποίων και την Ελλάδα, τους είπε δεν διαπραγματεύεστε εσείς με τη Ρωσία και την Gazprom για το θέμα του νοτιού διαδρόμου, οι Βρυξέλλες θα διαπραγματεύονται. Αυτό λοιπόν οθεί τη Ρωσία στη γωνία κυριολεκτικά, για να μην μπορεί πλέον να έχει το μονοπόλιο και της προμήθειας και των αγωγών. Βλέπω τον Γιώργο τον Καπόπουλο χαμογελάει όταν άκουσε τη Ρωσία στη γωνία. Ναι, γιατί στη γωνία η Ρωσία και χωρίς αυτό θα βρεθεί σε μερικά χρόνια, όταν οι εξαγωγές σχιστολιθικού φυσικού αερίου και πετρελαίου από τις Ηνωμένες Πολιτείες θα φέρουν τα πάνω κάτω στις διεθνείς τιμές αυτών των δύο ενεργειακών προϊόντων. Και γεωπολιτικά. Και γεωπολιτικά. Με πέτρα και δύο σταθμούς. Θα έρθουμε τώρα σε αυτό αναλυτικά, γιατί θέλω να δούμε και τη σημασία που έχουν οι αγωγοί οι οποίοι περνάνε από την Ελλάδα, η οποία είναι τεράστια τώρα πια. Η σημασία αυτή γίνεται ακόμα μεγαλύτερη από ό,τι ήταν. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα πίνακα για να δούμε την Ευρωπαϊκή Ένωση ως σημαντικότερη εμπορική εταίρο της Ρωσίας. Φαίνεται εδώ από το επάνω εδώ το ποσά σε ευρώ, 267,5 δις ευρώ. Αλλά από την άλλη μεριά μας ενδιαφέρει πολύ να δούμε και αυτό εδώ, το 76,3% που είναι οι εισαγωγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη Ρωσία σε ορυκτά και καύσιμα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την ενεργειακή εξάρτηση, την τεράστια που έχει η Ευρώπη από τη Ρωσία. Και θέλω να έρθουμε και λίγο να δούμε τον νότιο δρόμο του φυσικού αερίου για τον οποίο μιλούσε πριν η κυρία Τζαβέλα και να μείνουμε κυρίως σε δύο αγωγούς, τον TAP, ο οποίος αποκτάει τεράστια σημασία, έτσι. Είναι αυτός εδώ ο αγωγός της Αδριατικής και τον ITGI, ο οποίος επίσης περνάει από την Ελλάδα και έχει τεράστια σημασία, έτσι. Και οι υπόλοιποι είναι αυτοί που συζητούσαμε πριν. Λοιπόν, κυρία Τζαβέλα, θέλω να ρωτήσω το εξής τώρα. Εσείς, καταρχάς θέλω να μου πείτε γιατί αυτοί οι αγωγοί, για τους οποίους γίνεται τόση συζήτηση, έχουν μεγάλη σημασία για την ευρωπαϊκή οικονομία. Και αν αυτή η σημασία που έχουν για την ευρωπαϊκή οικονομία μπορεί να δώσει στην Ελλάδα άλλο αέρα σε σχέση με τις μελλοντικές εξελίξεις μέσα στην Ευρώπη πια. Διότι εδώ μας έχουν στριμώξει σε μια γωνία, μας ζητάνε συνέχεια όλο και μεγαλύτερες θυσίες και από την άλλη μεριά έχουμε και μια ψευδαίσθηση ότι αυτό το ενεργειακό παιχνίδι μπορεί να μας βγάλει από τη γωνία. Είναι ψευδαίσθηση ή είναι πραγματικότητα? Κοιτάξτε, τώρα πράγματι ο ΤΑΠ είναι η μοναδική εναλλακτική λύση προμήθειας αερίου από μία άλλη πηγή και άλλο διάδρομο για την Ευρώπη. Γιατί έρχεται από το Αζερμπαϊτζάν, περνάει την Τουρκία και την Ελλάδα 500 χιλιόμετρα, πολύ μεγάλος αγωγός. Και εδώ θέλω να σας πω το εξής, θέλω να επισημάνω το εξής. Ο ΤΑΠ αυτή τη στιγμή στην ενεργειακή αγορά θεωρείται ό,τι καλύτερο μπορεί να γίνει και με τις εξελίξεις στην Ουκρανία. Και παρουσιάζονται πάλι τα συνήθη φαινόμενα, κύριε Γεροντόπουλε, στη Βόρειο Ελλάδα, κάποιες περίεργες ΜΚΟ, που εγώ πάντα ήμουνα καχύποπτη, με κάποιες ΜΚΟ οι οποίες εμποδίζουν και μπλοκάρουν ό,τι επένδυση μπορεί να γίνει. Αυτή τη στιγμή έχουν ξεσηκωθεί και για τον ΤΑΠ. Ο ΤΑΠ είναι τόσο σημαντικός για την Ευρώπη και για την Ελλάδα που πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να δούμε ποιοι είναι αυτοί και ποιος χρηματοδοτεί όλες αυτές τις ιστορίες. Τι υπονοείτε τώρα κάτι, ότι αυτές χρηματοδοτούνται από συμφέροντα τα οποία δεν θέλουν να γίνει ο αγωγός δηλαδή? Έτσι πιστεύω. Ναι, αλλά εντάξει όμως εδώ κάποιες από αυτές θέτουν θέματα περιβαλλοντικά, έτσι δεν είναι? Πάντα έτσι είναι, υπό το μανδύα του περιβάλλοντος. Αλλά αν ψάξουμε αρκετές από αυτές, θα δούμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Κύριε Γεροντόπουλε, επειδή το θέμα των ΜΚΟ είναι στην αρμοδιότητά σας, όχι, σε αυτό έχει σημασία να απαντήσει ο κύριος Γεροντόπουλος. Κύριε Τζαβέλα, και το λέω σε όλους μας, με τις ΜΚΟ κάπου έχουν μπερδευτεί όλοι. Και έχουν μπερδευτεί ως προς το εξής. Υπάρχουν ΜΚΟ που είναι για το Υπουργείο Εξωτερικών. Τα προγράμματα τα οποία έχουν εκτελεστεί από το Υπουργείο Εξωτερικών είναι 732 συνολικά προγράμματα. Δεν είναι 732. Όχι, δεν λέω των εξωτερικών, άλλο. Έχει σημασία. Ναι. Και υπάρχουν και οι περισσότερες ΜΚΟ οι οποίες έχουν σχέση με άλλα Υπουργεία. Το Υπουργείο Εξωτερικών πάντως αυτή την ώρα δεν χρηματοδοτεί. Δεν δίνει ούτε ένα λεπτό σε καμία ΜΚΟ. Αυτό είναι δεδομένο. Άρα δεν μπορώ να πω για αυτό που μου λέει η κυρία Τζαβέλα. Όχι, δεν αναφέρομαι στο Υπουργείο Εξωτερικών. Τώρα, με την αναβάθμιση του ΤΑΠ. Όλοι πιστεύουμε ότι η ΜΚΟ είναι του Υπουργείου Εξωτερικών. Δεν είναι μόνο του Υπουργείου Εξωτερικών. Το Υπουργείο Εξωτερικών έχει τα λιγότερα προγράμματα από τα υπόλοιπα Υπουργεία. Τι ωφέλη μπορούμε να έχουμε με την αναβάθμιση του ΤΑΠ? Σε αυτή την περίπτωση δημιουργείται μια αγορά αερίου που δεν υπάρχει στη Νότια Ευρώπη και κατάλληλος χώρος για αυτή
για μένα είναι η Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, αν μπορέσουμε και κινηθούμε οργανωμένα και μεθοδικά, μπορεί η Θεσσαλονίκη να γίνει hub center για αγορά φυσικού αερίου στη Νότια Ευρώπη. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και ενέργεια. Ναι. Έτσι δεν είναι? Και η κυρία Τζαβέλα που την έχουμε εδώ είχε προτείνει, νομίζω, να εξάγουν οι ΗΠΑ ενέργεια. Και είσαστε πρωτοστατή. Πάντως να πω ότι η κυρία Τζαβέλα είναι η πρώτη που δίνει αυτή την ενεργειακή διάσταση της σύγκρουσης στην Ουκρανία. Είναι η ευρωπαϊκή νομοθεσία. Και επειδή ερχόμαστε στο θέμα των ΗΠΑ, αν δεν κάνω λάθος, είστε και στην αρμόδια επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που το συζητάει αυτό με τους Αμερικανούς. Είμαι πρόεδρος της Επιτροπής του Ευρωκοινοβουλίου που συζητάμε με το Κογκρέσο για την εξαγωγή αερίου και πετρελαίου από την Αμερική προς την Ευρώπη. Τι σημαίνει τώρα πρακτικά αυτό, έτσι, για να καταλάβει ο κόσμος μας ακούει? Πρακτικά ότι η Αμερική αυτή τη στιγμή πληρώνει $3 το κυβικό στο αέριο και η Ευρώπη πληρώνει 17. Όταν λοιπόν αρχίσουμε τις εισαγωγές, το υψηλότερο που βλέπουμε από το 17 να πάει, γιατί θα έχει όλα τα κόστη μεταφοράς, θα είναι περίπου 8-9 μου δίνουν για την Ελλάδα. $8-9 από 17 που είναι. Αυτό είναι τεράστιο το ποσό για την οικονομία μας. Ήμουνα στο Κογκρέσο και τους είπαμε μην μας δώσετε. Ως Ελλάδα δεν θέλουμε δάνεια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δώστε μας φθηνό αέριο. Σταματήστε τα δάνεια. Πώς συνάδει όμως αυτό από την άλλη μεριά με το γεγονός ότι εμείς επενδύουμε σε αγωγούς που θα φέρουν αέριο από την άλλη μεριά? Ό,τι και να επενδύουμε, όλα φτάνουν. Η αγορά και ο άνθρωπος χρειάζεται ενέργεια. Έχουμε και τα κοιτάσματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Τώρα όμως πρέπει να σας πω ότι στην Επιτροπή αυτή που προεδρεύω, ενώ ήταν να συναντηθούμε με το Κογκρέσο τον Ιούνιο, κάνουμε εμβόλυμη συνεδρίαση 24-25 Μαρτίου, επιταχύνονται οι διαδικασίες εξαγωγής αερίου και πετρελαίου από την Αμερική ως ένα όπλο πίεσης πάλι στην κρίση με την Κριμαία. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο όπλο της Δύσης. Δηλαδή ο Πούτιν δεν είναι ο Στάλιν που θα κλειστεί στο καβούκι του για να χτίσει την κομμουνιστική κοινωνία. Αφού το κύριο ατού της Ρωσίας που είναι οι ενεργειακές εξαγωγές θα πάρει φθήνουσα δυναμική, η Ρωσία έχει ανάγκη τεχνολογία, τεχνογνωσία, δυτικά κεφάλαια και επενδύσεις. Αν απομονωθεί η Ρωσία καταστράφει.